με πολύ μεγάλη ενασχόληση με την αντιμετώπιση των ανθρώπων που χρήζουν επικουρικής προστασίας. Την αλήθεια ότι οργάνωσα την εκστρατεία σε κύρια πράξη για τους πρόσφυγες. Ξέρετε γιατί δεν είχα καμιά όρεξη. Λοιπόν, έλεγα ότι διοργάνωσα την εκστρατεία σε κύρια πράξη για τους πρόσφυγες και όχι επειδή είχα ανάγκη ψυχοθεραπείας που είναι κάποιοι φίλοι, αλλά επειδή ανακάλυψα τον Αύγουστο ότι για κάποιο άγνωστο λόγο και εμπιστοσύνη ότι έχουμε κάποιο κεντρικό σχεδιασμό. Εγώ αντιλάμβανομαι μετά και ανακάλυψα ότι δεν έχουμε τίποτε. Και όταν το ανακάλυψα αυτό, ήταν ήδη πάρα πολύ αργά, πρέπει να το έχουμε ανακαλύψει όλοι μας και κάτι να έχουμε κάνει. Επειδή τώρα από τον κλάδο του ενδύματος, όπως και να έχει, το αντιμετώπισα με έναν άλλο τρόπο. Γιατί έχω γνώση πάνω στο αντικείμενο και όχι μόνο σε αυτό και σε κάποιο περιφερή. Τι είδα λοιπόν, ότι δεν έχουμε κεντρικό σχεδιασμό, ακόμη και αν εμείς παθαίνουμε κάτι. Με λίγα λόγια θέλω να σας φέρω εγώ τη μεγάλη εικόνα, στη μικρή εικόνα, στον άνθρωπο. Να ασχοληθούμε με τον άνθρωπο μόνο με αυτή την ιδιότητα. Τι είναι άνθρωπος. Άσχετα με το τι άλλο μπορεί να είναι. Και στην υπόθεση είναι πρόσφυγα, μετανάστες, λαθρομετανάστες, γιατί ο ελεύθερος άνθρωπος δεν μπορεί να υπάρξει. Και δεν θα μπω στον τομέα των συνόρων, γιατί στο δικό μου τοπικό κόσμο δεν θα έπρεπε να έχουμε και καν σήμερα. Μην το κρατήσουμε παραπάνω, θα σας πάω ακριβώς εκεί. Λοιπόν, ο άνθρωπος βρίσκεται στη θάλασσα, που σημαίνει πρέπει να το μαζέψουμε στη θάλασσα. Τι τον κάνουμε όμως μετά. Και εννοώ ο άνθρωπος στη θάλασσα, όχι στη γεωργία αυτό που συνέβη στο Αιγαίο, ότι ας αρκούμε τους ανθρώπους ενώ είναι όλοι στη θάλασσα. Που σημαίνει ότι πρέπει να τους φροντίσουμε. Αυτή τη στιγμή ζούμε μια διαχείριση των ανθρώπων ως μάζες και ως νούμερα. Δηλαδή έπαψαν να είναι άνθρωποι με συναισθήματα, ιδιότητες, ιστορία και οτιδήποτε άλλο, και είναι μάζες, οι οποίες πρέπει να μετακινηθούν, πρέπει να χαρακτηριστούν. Είναι σαν να έχουμε ένα σούπερ μάρκετ και βάζουμε στα ράφια ανθρώπους αντί για προϊόντα. Και αυτούς θα δούμε τι θα τους κάνουμε μετά. Δηλαδή, θα βάλουμε στην αποθήκη, τους χρησιμοποιήσουμε ως ευθυνό εργατικό δυναμικό. Είναι δηλαδή σχετική η διαχείριση που θα γίνει, ανάλογα, σε ποιο υποκατάστημα του σούπερ μάρκετ θα τύχει να είναι. Θα θα πάμε στον Καναδά, θα πεθάνουμε στην Ελλάδα, θα είναι στη λάσπη της Ιδωμένης, θα πεθάνουμε διάθεσα. Λοιπόν, αυτό δεν είναι καθόλου αστείο. Βλέποντας λοιπόν αυτή την κατάσταση και διοργανώνοντας αυτή την εκστρατεία, που ξεκίνησε από μια απλή δράση και τελικά επιτάχθηκε σε όλη την Ελλάδα, διαπίστωσα το εξής και σας μεταφέρω την εμπειρία με τον προβληματισμό μου και θα σας κάνω τις προτάσεις πάνω σε αυτά που αντιλήφθηκα ότι ίσως έπρεπε να ασχοληθούν. Καταρχήν, επειδή η δράση αυτή ξεκίνησε μέσα από το διαδίκτυο, βλέπουμε ότι υπάρχει μια δυναμική, δηλαδή τεχνολογία, η οποία δεν χρησιμοποιείται. Πολύ συχνά ακούμε ότι οι πρόσφυγες έχουν πολύ ακριβά κινητά. Εγώ στην πληροφορώ, αν τώρα γνωριζόταν τα πάντα και έπρεπε να φύγω, ό,τι λεφτά είχα που τα έκανε κινητό. Γιατί θα ήταν, και μάλιστα όσο πιο ακριβό γίνεται, θα ήταν ο μοναδικός τρόπος να επιβιώσει στο άγνωστο. Τι άλλο, ταχυδρομικό περιστέρι με μπουκάλι δεν γίνεται. Τέλος, ζούμε σε μια άλλη εποχή. Οπότε λοιπόν έχουμε τη μία το εργαλείο που μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτός ο οποίος κινδυνεύει, και από την άλλη το εργαλείο που δεν χρησιμοποιήθηκε σωστά όπως έπρεπε, έτσι ώστε να βοηθήσει να συντονιστούν όλοι αυτοί οι ανθρώπινοι και μη πόροι για να λύσουν το πρόβλημα. Τι έγινε λοιπόν, έγιναν εκατοντάδες άσκοπες αποστολές μέσα και έξω στην Ελλάδα. Μετακινήθηκαν άνθρωποι, εμπορεύματα, δωρεές κλπ. Καταστράφηκαν, πετάχτηκαν, δεν έφτασαν στον προορισμό τους και οι ίδιοι άνθρωποι που τους είχαμε ξεχάσει εντωμεταξύ, άλλοι πέθαναν, άλλοι αρρώστησαν, πλήττονται ποικιλοτρόπως και κινδυνεύουν από όλες τις πλευρές. Δεν μιλάω δηλαδή μόνο για τον ηθικό ξεπεσμό, το τι κάνουν την εξωπρέπειά τους, αλλά η φυσική τους υπόσταση. Ο δεύτερος λόγος θανάτου σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης ή φτώχειας μετά το φαγητό είναι ο ρουχισμός. Εδώ λοιπόν, και επειδή προέρχομαι από το διάλογο, θα κάνουμε μια μικρή αναφορά, ένα μικρό παράδειγμα για να δούμε πώς είναι σαν
ενώ βρισκόμαστε, ας πούμε, στο 2016, να έχουμε ξεχάσει ότι έχουμε τεχνογνωσία και έχουμε προχωρήσει σε όλα αυτά και είμαστε ξανά σε μια παλαιολιθική εποχή όπου ζούμε τις προγιές. Και τι θέλω να πω. Γίνονται καλέσματα για να μαζέψουμε ορυχισμό. Κανείς δεν ξέρει πώς να το μαζέψει, πώς να τον αποθηκεύσει, ποιος να κάνει διανομή. Φαντάζονται λοιπόν όλοι αυτοί, εφόσον δεν υπάρχει κεντρικό σχεδιασμό και δεν εκμεταλλευόμαστε τίποτε, ότι αφού γινόμαστε κάθε μέρα, κάτι ξέρουμε γι' αυτό. Λοιπόν, δεν ξέρουμε τίποτα γι' αυτό, πέρα από το ότι γινόμαστε κάθε μέρα. Και μπορούμε και γινόμαστε κάθε μέρα γιατί το συνηθίσαμε και έχουμε απεριόριστο χρόνο να ψωνίσουμε, να έχουμε τη δουλειά μας και να ντυθούμε για να βγούμε έξω. Όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είναι τα πράγματα να φτάνουμε τόνοι ρούχα που δεν ξέρεις για ποιον είναι, καταλήγουν σε μία σκηνή ή σε ένα καρ, βρέχονται, πιάνουν ψήλους και πετιούνται και οι άνθρωποι, ενώ έχουμε τέτοιο πλούτο, αφήστε τη φτώχεια και την κρίση είναι ένα άλλο πράγμα. Πλούτο προϊόντων όμως έχουμε. Έχουμε μεγάλα τα θέματα. Και φτάνουν οι άνθρωποι λοιπόν ξυπόλοιτοι ή πεθαίνουν από το κρύο, σαν τις γυναίκες στη Βουλγαρία. Αυτό είναι παράδειγμα. Σκέφτηκα λοιπόν ότι πρώτον θα πρέπει να μαζευτούν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν εξειδίκευση πάνω σε ένα τομέα, οποιοδήποτε έχει να κάνει με την κρίση, δηλαδή είτε λέγεται αυτό ο ορυχισμός, είτε λέγεται διατροφή, είτε λέγεται ένα προσωρινό κάνο, τι πρέπει να έρθει για να έχουμε ασυνόδευτα παιδιά. Ποιος πρέπει να ασχοληθεί, κοινωνιολόγοι, ψυχολόγοι, διασκεδαστές κλπ. Λοιπόν, θα έπρεπε να έχουμε κανονιστές, ομάδες εργασίας πάνω σε αυτό, ομάδες διαβούλευσης, να έχουμε βγάλει ένα οδηγό επιβίωσης, ένα kit ανθρωπιστικών πρώτων βοηθειών και να μην αντιμετωπίζουμε σήμερα όλα αυτά τα θέματα. Γιατί τι γίνεται, λειτουργεί και αντιμετωπίζει την κρίση η Ευρώπη, ο άνθρωπος, τα κράτη, με ιστερία. Δηλαδή, αν δείτε οι κινήσεις, όλες είναι ιστερικές. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι εγώ την αντίδραση της Ευρώπης των κρατών θεωρώ σαν την κατήρηση της γειτονιάς. Δηλαδή, τέτοιο επίπεδο. Είναι χαμηλό επίπεδο και είναι χαμηλό επίπεδο από την άλλη και η οποιαδήποτε παροχή δίνουμε σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι σε αυτή την ανάγκη, γιατί γίνεται άνωθα. Εγώ θα σας πω μόνο ένα παράδειγμα, ότι επειδή η γνωστή εταιρεία της μεταφορών έκανε τις δωρεάν αποστολές, μου ήρθε από το Βόλο συγκεκριμένα ένα δέμα το οποίο είχε μέσα 5 ζευγάρια κάλτσες και ένα μπουκαλάκι νερό. Αυτό νομίζω, τρίκες, νομίζω δείχνει και το πόσο απέντευτοι είμαστε σε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, φορτισμένοι από το συναίσθημα, τι έχω μπροστά μου, αυτόν το προσφέρω. Μαζεύονται τόνοι σπίτια. Δεν θα σας κουράσω όλο αυτό, όμως θα αναφέρω κάποια μικρά παραδείγματα κακής, κακών καλεσμάτων προς τον κόσμο, που γίνεται ακριβώς επειδή μας λείπει αυτό που έλεγα, το να έχουμε μια ομάδα εργασίας πάνω στη τεχνογνωσία και τη χρησιμοποιήσουμε. Σε ένα από τα καλέσματα, στο ότι χρειάζεται οπωσδήποτε κάλτσες, βγήκαν κάποιοι φορείς, αρκετά επίσημοι, να το πω, εισαγωγικά, δεν ξέρω τι μπορεί να θεωρηθεί επίσημο τέλος πάντων μιας φορές, ότι είναι προτιμότερο να αγοράζουμε ακριλικές κάλτσες ή μάλινες. Επειδή γνωρίζω, εκπείραση ότι αυτό είναι εντελώς ακατάλληλο, κοινώνησα να μάθω για ποιο λόγο γίνεται το κάλεσμα για ακριλική κάλτσα. Λοιπόν, το σφάλμα, για να μην σας κουράσω, είναι ποιο. Ότι οι άνθρωποι παίρνουν πρόχειρα μία λύση και λέει: τι φοράνε οι αθλητές, ακριλικές κάλτσες. Ναι, ο αθλητής όμως θα πάει στο σπίτι του, θα έχει 25 ζευγάρια κάλτσες και θα αλλάξει 10 ζευγάρια κάλτσες την ίδια μέρα. Αυτός ο οποίος βρίσκεται στον δρόμο όμως δεν έχει αυτή τη δυνατότητα και με την ακριλική κάλτσα θα καταλήξει να έχει πολλά σοβαρά προβλήματα στην υγεία του, ενώ πριν δεν είχε. Άρα λοιπόν τι κάνουμε εδώ, παραπληροφορούμε τον κόσμο και δημιουργούμε χειρότερο πρόβλημα. Το κάλεσμά μου λοιπόν αυτό, το ένα, είναι στο να κάνουμε αυτές, να βρεθούμε όσοι άνθρωποι ενδιαφερόμαστε να δώσουμε λύσεις, οποιοδήποτε τομέα μπορούμε, να εκμεταλλευτούμε την τεχνολογία. Γιατί σας πληροφορώ, συμμετείχα σε ένα hackathon που έγινε σε ένα ιδιωτικό χώρο στο Κόκο με προγραμματιστές που προσπαθούσαν να δημιουργήσουν applications που θα βοηθούσαν τους πρόσφυγες. Αυτά δημιουργήθηκαν και μπορώ να σας πω ότι δημιουργήθηκαν μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο και δυστυχώς δεν χρησιμοποιήθηκαν. Να πω εδώ το δικό μας πρόβλημα το ελληνικό, δεν ξέρω τι κάνουμε, αλλά το ελληνικό το έχουμε, ότι μέσα από αυτή την ομάδα του hackathon που βγήκαν απλά για apps, κάποιος που έτυχε να πάει στη Γερμανία
και να συμμετάσχει σε διαγωνισμό εκεί, πήρε βραβείο για το απαιτητές και τους πρόσφυγες, έτσι, δεν είναι κάτι, ήταν εξειδικευμένο. Και εμείς εδώ που είχαμε το πρόβλημα, δεν είχαμε φτάσει ακόμη εκεί, δεν ασχοληθήκαμε να το αξιοποιήσουμε αυτό, το οποίο δεν είχε ούτε επιβάρυνση, ούτε δεν ήταν κάτι το οποίο απλά έπρεπε να στηριχθεί από εμάς, δηλαδή να γίνει αποδεκτό. Όπως ακριβώς οι προτάσεις που έστειλα εγώ ίδια στο Υπουργείο, ναι, πολύ ευχαρίστως τις δέχτηκα, αλλά κανείς δεν τις συζήτησε μαζί μου, τέλος πάντων, τι θέλει αυτή η τρελή αυτή τη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Γιατί στο τέλος, αν ασχοληθούμε και παραπάνω, χαρακτηριζόμαστε και κάπως. Τώρα, συζητώντας αυτό, να σας πω ένα μικρό κομμάτι της πρότασης, ότι όλοι φαντάζονται όταν θέλουμε να διαχειριστούμε υλικά όπως τα ρούχα, ότι χρειαζόμαστε αποθήκες. Εγώ, για παράδειγμα, προτείνω μια αποθήκευση χωρίς αποθήκες. Δηλαδή με κινητές αποθήκες ασφαλείς, δηλαδή kit ρουχισμού, για παράδειγμα, και ταξινομημένα με έναν τέτοιο τρόπο, ώστε αν περνάνε 5.000 άνθρωποι την ημέρα από ένα χώρο, κάποιος άσχετος, αρχάιος οικονομικός που πει αλλά και είναι αυτά να μπορεί να το δώσει. Και όχι σαν εμείς σε κατάστημα. Αυτή η πρόταση μπορεί να είναι σε ένα ευεργετικό στάδιο, αλλά αν αρχίσουμε να την συζητήσουμε, θα μπορέσουμε να την δημιουργήσουμε και να την δοκιμάσουμε. Νομίζω ότι αυτά λίγο πολύ θα να σας πω. Με μία μικρή λεπτομέρεια, ότι όλες οι προτάσεις οι οποίες σκέφτομαι και θα ήθελα να κάνω ομάδα εργασίας να τις συζητήσουμε και εδώ και αλλού, δεν αφορούν στους πρόσφυγες ειδικά. Μπορεί να βρεθούμε εμείς για κάποιο λόγο στη θέση τους, αλλά να βρεθεί και να μην το διαχειριστήκαμε σωστά. Και μέσα σε αυτά και ένα μοντέλο λειτουργίας, ίσως αν πω ότι η ΣΕΤ να φανεί κάπως, γιατί τώρα η ΣΕΤ και τα λοιπά όλα έχουν πάνω τους διάφορες επιβαρύνσεις, αλλά να κάνουμε ομάδες, να τις πω πάλι, στις οποίες τι κάνουμε. Οι άνθρωποι έχουν χάσει τα χρήματά τους, την περιουσία τους, την ενέργεια τους, και χάνουν τις αξίες τους, και τις ικανότητες τους και τις ιδιότητές τους. Να μπορέσουμε να επαναφέρουμε τους ανθρώπους, είτε είναι αυτοί πρόσφυγες, είτε μετανάστες, είτε είναι Έλληνες τους έχει πλήξει η κρίση, να επανέλθουμε στα φυσιολογικά επίπεδα μιας κανονικότητας, όποια και είναι αυτή. Ευχαριστώ.